Ήρθε η ώρα να παρουσιάσουμε τη μοναδική πράσα Τζι Σαν Πέντρου, την πλατεία του Αγίου Πέτρου, που δεν έχει τίποτα ουσιαστικά αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε ότι είναι άδεια, έχει 2-3 μηχανήματα έτσι λίγο σκουριασμένα, θα έλεγα, ας πούμε. Αυτό μπροστά μας πώς ονομάζεται, Νίκη, εδώ? Γύρω-γύρω όλοι. Γύρω-γύρω όλοι, λίγο σκουριασμένο και κάτι λείπει νομίζω. Δοκίμασε να δεις. Ψηλό, θέλει λίγο λάδωμα μάλλον. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι είναι και τόσο κακή. Η αλήθεια είναι ότι είμαστε δίπλα στην παραλία Praia da Baja. Βλέπουμε και ένα ναυάγιο στο βάθος, νομίζω. Ένα πλοίο που έχει ναυαγίσει. Αυτό είναι. Για να δω. Λοιπόν, ερώτηση quiz για όλους. Δίπλα στην πλατεία του Αγίου Πέτρου βλέπουμε από πίσω μας έναν Άγιο. Ποιος Άγιος είναι? Ο Άγιος Παύλος. Λοιπόν, αυτή είναι η παραλία, η Μπάχα λοιπόν, όπως λέγεται. Συνήθως αυτό το όνομα δίνεται σε παραλίες που είναι πολύ έτσι επιμήκης, ας πούμε, και πολύ ίσχες. Εμένα μου φαίνεται όντως αρκετά μακριά η συγκεκριμένη παραλία και βλέπουμε και το ναυάγιο καλύτερα τώρα. Δεν ξέρω από πότε βρίσκεται εκεί το συγκεκριμένο ναυάγιο. Φυσάει αρκετά, έτσι είναι λίγο σκούρο το νερό, έχει σηκώσει άμμο, αλλά βλέπουμε ότι υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν μπάνιο αυτή τη στιγμή, παρόλο που δεν το συνηθίζουν τέτοια ώρα να κάνουν μπάνιο οι άνθρωποι, συνήθως έρχονται πιο μετά. Βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποιοι. Περνάμε έξω από το εστιατόριο Cabana Beach, που βλέπουμε ότι έχει βγάλει τραπεζάκια ακριβώς μπροστά από το εστιατόριο, αλλά και πιο κάτω επί της παραλίας. Αυτό είναι το εστιατόριο. Ναι, και πρέπει να είναι και ξενοδοχείο, δεν είμαι σίγουρος. Λέει ότι είναι μπαρ, εστιατόριο, πιτσαρία, αλλά μάλλον ξέρεις τι γίνεται. Βρίσκεται στο ισόγειο του κτηρίου και πιο πάνω μάλλον κατοικούν άνθρωποι. Εδώ παρατηρούμε ότι υπάρχουν και πολλά όρνεα μαζεμένα στην παραλία. Ωραία κάδι. Φτάσαμε σε ένα πιο δημοφιλές τμήμα της παραλίας. Εδώ παρατηρούμε ότι υπάρχουν αρκετοί άνθρωποι, παιδιά που παίζουν στο κύμα. Άνθρωποι οι οποίοι μάλλον ψαρεύουν. Βλέπουμε ότι κουβαλάνε αυτή τη στιγμή κάτι σαν μύδια, ίσως να είναι καβούρια, δεν είμαι σίγουρος. Υπάρχουν και μπάγκι όμως ταυτόχρονα, αρκετά μπάγκι. Πρέπει να είναι ένα τουριστικό γραφείο που κάνει tour εδώ και αφήνει τα μπάγκι για να τα βλέπει ο κόσμος και να κάνει tour, να τα νοικιάζει δηλαδή αυτά τα οχήματα. Πολύ ωραία. Στο βάθος βλέπουμε ότι η παραλία συνεχίζει, υπάρχουν πολλές βάρκες στο βάθος και άλλοι άνθρωποι που κάνουν μπάνιο πιο κάτω. Βέβαια, εμείς δεν μπορούμε να περπατήσουμε μέχρι εκεί, θα έπρεπε να περάσουμε μέσα από το νερό. Έτσι, κατά μία έννοια, είναι μια άλλη παραλία εκεί, αφού είναι αποκλεισμένη από τη συγκεκριμένη που βρισκόμαστε. Περνάμε από πολύ όμορφες γειτονιές και παρατηρώ ότι πολλά σπίτια έχουν τις πόρτες τους ανοιχτές. Βλέπουμε τον κόσμο μέσα να παρακολουθεί τηλεόραση, να κάνει τις δουλειές του και αρκετή φύση. Μου αρέσει που οι γειτονιές έχουν χαμηλά κτίρια, μου αρέσει που υπάρχει αρκετό πράσινο και που βλέπουμε έναν ωραίο ουρανό χωρίς να τον κρύβουν τα κτίρια. Η νέα τάση πλησίματος. Δημιουργικό, φεύγουν οι κουτσουλιές και καθαρίζουν τα πάντα. Και εδώ περνάμε έξω από μια εκκλησία βαπτιστών. Δες εδώ τοπίο, έτσι. Πραγματικά μιλάμε για πολύ βασικές υποδομές. Ο δρόμος είναι σε πολύ βασικό επίπεδο. Εντάξει, εδώ υπάρχει άσφαλτος, αλλά παραδίπλα καλντερίμι, τούβλα. Έτσι, μιλάμε για μια κατάσταση. Προφανώς ο Δήμος δεν έχει αρκετά χρήματα. Προφανώς οι άνθρωποι εδώ πέρα δεν βγάζουν πολλά χρήματα και γι' αυτό το βλέπουμε και στα σπίτια. Πάντα ανακλάνουν φυσικά ας πούμε, την οικονομική κατάσταση των ανθρώπων που μένουν εκεί. Εμείς που μέναμε, για παράδειγμα, στην Μπάχα da Tijuca στο Ρίο ντε Τζανέιρο, ήταν κάτι πολύ ψηλά κτίρια, κοντομίνιουμ με πισίνες. Σούζα! Ναι, αλλά εδώ σε αυτά τα μέρη οι άνθρωποι είναι πολύ χαρούμενοι, πολύ έτσι, ας πούμε, γνωρίζουν ένα τον άλλον, είναι σαν χωριό. Δεν είναι χωριό βασικά, αλλά είναι σαν χωριό. Θυμίζει πολύ χωριό και υπάρχουν πολλές λεπτομέρειες που δείχνουν κάτι τέτοιο. Ας πούμε, για παράδειγμα, είναι οι άνθρωποι με τα ποδήλατα, με χαλαροί. Είναι κάποιες λεπτομέρειες. Τώρα τις παρατηρούσα, τώρα δεν τις θυμάμαι να πω την αλήθεια. Αλλά οι πόρτες που βλέπουμε καμιά φορά ότι είναι ανοιχτές, επίσης θυμίζουν χωριό. Τα απλωμένα ρούχα. Τα παιδιά που παίζουν στις γειτονιές, ποδόσφαιρο, μπάλα, κλωτσοπουνίδια και άλλα διάφορα παιχνίδια. Όλα αυτά δίνουν μια άβρα χωριού. Γενικότερα η βορειοανατολική Βραζιλία έχει αρκετά οικονομικά προβλήματα, πάσχει, γι' αυτό πολλοί άνθρωποι από εδώ μετακομίζουν στο Σαν Πάολο και σε άλλα μέρη, ενδεχομένως ας πούμε στην Φλωρίπα, κάποιοι να μετακομίσουν εκεί στη Σάντα Καταρίνα. Βραζίλια, Ρίο ντε Τζανέιρο. Αυτές είναι οι, ας πούμε, πλούσιες, οι εύπορες πολιτείες και πόλεις της Βραζιλίας, ενώ εδώ αυτή, ας πούμε, η περιοχή, η γεωγραφική περιοχή της Βραζιλίας φημίζεται περισσότερο για το κλίμα, για το φαγητό και για τους χαρούμενους ανθρώπους. Αλλά δυστυχώς οικονομικά πάσχουν σίγουρα. Αυτά τα δύο πάνε αντίθετα συχνά, γιατί? Ναι. Υπάρχει όντως μια αντιστρόφως ανάλογη σχέση μεταξύ του κλίματος και της οικονομίας μιας χώρας και αν δεν κάνω λάθος, η Σιγκαπούρη αποτελεί εξαίρεση, γιατί όντως έχει πολύ ζεστό κλίμα και παράλληλα η οικονομία της είναι αρκετά καλή. Κάποιοι έχουν ορθά ανοιχτές τις πόρτες και τα παράθυρα και άλλοι
πολύ κλειστά. Ναι, ωραία πόρτα αυτή και ωραίο το παράθυρο επίσης. Μ' άρεσε πολύ αυτό το στυλ. Περνάμε έξω από ένα τουριστικό γραφείο, έχουμε συναντήσει πάρα πολλά μέχρι τώρα. Εδώ μας δείχνουν κάποια πράγματα όπως είναι για παράδειγμα το Parque Nacional dos Lençóis Maranhenses που ήμασταν χθες, εκεί κάναμε tour. Και προηγουμένως ήμασταν και στο Σαν Λουίς πριν φτάσουμε Μπαχερίνιας. Άρα πρακτικά εδώ τι βλέπουμε, το ταξίδι μας ξεκινώντας από το Σαν Λουίς. Φτάσαμε ουσιαστικά στο πάρκε του, ας πούμε, πήγαμε πρώτα Ατσίνς, Μπαχερίνιας. Από Μπαχερίνιας πήγαμε στο Parque Nacional dos Lençóis Maranhenses και τώρα συνεχίσαμε και έχουμε φτάσει του Τόια. Αλλά σε λίγο θα πάρουμε άλλο λεωφορείο για να κινηθούμε μέχρι την Παρναΐμπα και μόλις φτάσουμε εκεί θα πάρουμε μάλλον ένα ταξί ή κάτι τέτοιο για να φτάσουμε Λουίς Κορέια στην ακτή. Από εκεί μετά θα συνεχίσουμε, μάλλον δεν έχουμε αποφασίσει, προς Μπάχα Γκράντζι και από εκεί σίγουρα μετά στη συνέχεια θα πάμε στη Ζέρικοακουάρα. Άρα μπορούμε να δούμε όλο μας το ταξίδι σε αυτό το χάρτη. Τι ωραίο. Κάποιος κουβαλάει τα χόρτα του. Και τώρα περπατάμε σε έναν πεζόδρομο που είναι πολύ ήσυχος, αλλά φαίνεται ότι δεξιά και αριστερά κανονικά υπάρχουν καταστήματα. Αυτή τη στιγμή μάλλον δεν λειτουργούν, είναι κλειστά λόγω μεσημεριού. Δεν ξέρω. Ναι, μάλλον έχουν σπαστό ωράριο εδώ λόγω ζέστης. Φαντάζομαι συμβαίνει σε πολλά μέρη και στη Βόρεια Αργεντινή για παράδειγμα το παρατηρήσαμε αυτό το φαινόμενο. Αλλά και στην Μπαχερίνια, που ήμασταν προηγουμένως, κάνουν κάτι αντίστοιχο. Βλέπω ότι δεν υπάρχει κανείς αυτή τη στιγμή. Βέβαια, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι πιο κάτω στο βάθος, στο ποτάμι. Νομίζω είναι αυτοί οι άνθρωποι που δουλεύουν με τις βάρκες, βαρκάριδες, ψαράδες, που κάνουν tour. Ακόμη και τα σκυλιά κάνουν τη σιέστα τους, έτσι. Εδώ λόγω ζέστης. Αυτό είναι το μέρος από όπου ξεκινήσαμε το tour της ημέρας και δεν έχουμε βρει εστιατόρια. Ναι, κλείσανε. Ήταν ένα-δυο έτσι ντόπια που αποφύγαμε, όμως τα αφήσαμε, δεν τα επιλέξαμε γιατί θέλαμε να πάμε σε εστιατόρια με μπουφέ. Τελικά όμως μείναμε με άδεια χέρια, με άδεια στομάχι προς το παρόν. Θα δούμε αν θα πετύχουμε κάτι προς το σταθμό, αλλά μάλλον όχι.